Κοίτα. Ανοίξτε την βρύση. Άνοιξε το. Ήταν ένας γαϊδέρος στα γαλόπια. Από εδώ βγάζεις βίντεο και εγώ ακουστικά. Ναι. Βγάζω μια φωτογραφία από εδώ που είναι πίσω. Από πού? Φωτογραφία. Έτσι. Έχει πλημμυρίσει εδώ γιατί κουνιότανε. Δεν καθότανε ρε. Λέω το σταμάτου το έβγαλες. Το σταμάτου δεν το έβγαλες. Αυτό είναι. Κλούτι. Κλούτι, καλημέρα. Κλουντάκο. Κλουντάκο. Ω, μαγαρίτσα. Κλούτι. Κλούτι, κούνε λίγο τα αυτάκια σου. Κοίτα τώρα, κοίτα. Είναι επειδή μπαίνει το νερό μου στα αυτιά. Κοίτα, κοίτα τώρα. Μαμά, κοίτα. Κοίτα. Το προκαλείς κι εσύ. Έχει πλημμυρίσει εδώ μέσα. Τι είναι Κλούτι, σ' αρέσει το νερό? Σ' αρέσει το νερό? Κλούτι, θα ξαπλώσουμε πάλι. Όχι πάλι. Κάτω, τα έχει κάνει. Πώς έρεκλου? Α, δεν θέλει τώρα. Θα το δείξω.